χίλια σεξουαλική φωνή. Ναι, το έχω πατήσει, Και ωραία βυζιά έχεις, αλλά δεν στο λέμε. Ω, δεν θα φαίνεται, Νίκο, δεν θα φαίνεται. Δεν θα φαίνεται, ρε. Δεν θα φαίνεται ο καπνός, ρε. Πρέπει να πάμε εκεί πέρα, δεν θα φαίνεται ο καπνός. Δεν θα φαίνεται, εκεί που είσαι. Σαν ψάρι βρωμάει. Πω γάμισε αυτό. Μαλάκα γάμισε.